με μια διετία στην πλάτη μας, μια πενταμελής επιτροπή με την τεράστια βοήθεια του Άδη Κουκούδα, καταφέραμε να φέρουμε σε πέρας όλους τους αγώνες της Ένωσης για μια διετία πάνω από 10.000 αγώνες. Οι συνεργάτες μου και εγώ, ο Μιχάλης ο Παπαγεωργίου, ο Νίκος ο Παπαδόπουλος, ο Γιάννης ο Λαδένης και ο Φόρης ο Φωτιάδης, πραγματικά στις όποιες 40 συνεδριάσεις ετήσια προσπαθούμε να συνδράμουμε και από τη δική μας πλευρά σε αυτό που λέγεται ανάπτυξη του ερασιτεχνικού μπάσκετ. Ήρθα σε ένα χώρο το οποίο το είχα αφήσει για μία 20ετία. Είδα καινούργια πρόσωπα, καινούριους συνεργάτες. Ευτυχώς ξαναβρήκα συνεργάτες, γιατί μία πενταετία ήμουν το απολωλός πρόβατο της ελληνικής διαιτησίας, γιατί συμμετείχα στην παράνομη Ευρωλίγα και τώρα όλοι τρέχουν να βρεθούν στην Ευρωλίγα. Είναι μία παράγραφος της καριέρας μου που ποτέ δεν πρόκειται να ξεχάσω, γιατί εγώ υπηρετώ το μπάσκετ, δουλεύω για το μπάσκετ, έχω δουλέψει για το μπάσκετ για μια 20ετία, έχω προσφέρει στην τοπική κοινωνία είτε σαν αθλητής είτε σαν διαιτητής στη συνέχεια, και ήταν άδικο να χαρακτηριστώ παράνομο συμμετέχοντας σε μια ανώτερη λίγα. Στην ΚΕΔΕΚΑΣ ξεκινάμε με αυτό το σύνθημα. Πρέπει να συμφωνήσουμε. Όλοι οι εμπλεκόμενοι στον χώρο, στον αγώνα, πρέπει να συμφωνήσουμε. Αυτό είναι το σύνθημά μας. Αυτό είναι το σύνθημα που απευθύνω στους διαιτητές, στους βοηθούς διαιτητές, σε εσάς, στους προπονητές, στους παίκτες, στους παράγοντες. Ο δεκάλογος που προσπαθούμε να εφαρμόσουμε έχει να κάνει με τη διαχείριση του αγώνα, με το κοντρόλ του αγώνα, με τη σοβαρότητα, την ομαδική προσπάθεια, την κίνηση, απευθύνεται αποκλειστικά και μόνο στους διαιτητές, την επικοινωνία, την ηρεμία που πρέπει να έχουμε στη διάρκεια του αγώνα, την προληπτική, να προλάβουμε κάποια πράγματα, είστε όλοι έμπειροι, την ετοιμότητα στην οποία αναφέρθηκε ο κύριος Ρήγας, και τέλος στη δικαιοσύνη. Είμαστε από αυτούς, είμαστε ένας από τους παράγοντες του αγώνα, όπου οφείλουμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία εφαρμογής αυτού του δεκαλόγου που εδώ και μία διετία εγώ προσωπικά προσπαθώ να πιέσω προς όλες τις κατευθύνσεις. Πρέπει να γυρίσω από το στοιχείο. Να κάτσω και να το γυρίζω. Να κάτσω από εδώ, τι πρέπει να κάνω, να δούμε το Όχι, όχι, όχι. Ένα από τα συνθήματά μας είναι η σωστή διαχείριση. Δεν περιμένω σωστή διαχείριση από τον νέο βοηθό διαιτητή. Δεν περιμένω σωστή διαχείριση από τον νέο διαιτητή. Απαιτώ όμως διαχείριση από τον έμπειρο βοηθό διαιτητή, από τον έμπειρο διαιτητή. Ζητάω συνέπεια. Ζητάω συνέπεια από τους διαιτητές, τους βοηθούς διαιτητές. Εκτός γηπέδου, εντός γηπέδου. Για να έρθει τι, ο σεβασμός, και τέλος να έχουμε αποδοχή άπαντης. Την ιδιότητά σας την κουβαλάτε και έξω από το γήπεδο. Και έξω από το γήπεδο μου είναι αδιανόητο να μην δεν κάνετε προετοιμασία αγώνα. Θα πάμε να παίξουμε τον ντέρμπι. Στο Πειραιά γίνεται ο δεύτερος τελικός. Έχει γίνει ο πρώτος τελικός στο ΟΑΚΑ. Μου είναι αδιανόητο ο βοηθός διαιτητή ή οι βοηθοί διαιτητές να μην δεν έχουν κάνει pre-game.
με τα όποια μέσα τεχνολογίας, μια ομάδα που προετοιμάζεται πολύ πιο μπροστά για τις συνθήκες του αγώνα, είναι αυτή που στο τέλος κερδίζει. Επιβάλλω τους διαιτητές να μπουν στη διαδικασία του pre-game. Σε άλλη περίπτωση θα χάσουν το τρένο. Σας προτρέπω να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Ακόμα και στην Α κατηγορία. Ακόμα και στο τελικό εθνικού πρωταθλήματος. Ακόμα και στο τελικό κυπέλλο της ΕΚΑΣ. Είναι πολύ σημαντικές στιγμές για παιδιά τα οποία θα πάνε να παίξουν τον αγώνα. Το πώς ξέρετε πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι ιδιαίτερα που στα φετινά Final Four και τελικούς δεν συνέβη το παραμικρό. Είτε από την πλευρά της διαιτησίας, είτε από την πλευρά των βοηθών διαιτητών. Ήταν κομμάτια τα οποία πρέπει να τα επισημάνω, διότι όλα αυτά προβλήθηκαν από τα τοπικά κανάλια και το αποτέλεσμα ήταν θετικότερο. Προετοιμασία λοιπόν αγώνα για να υπάρξει συνέπεια εκτός γηπέδου. Άλλο ένα σύνθημά μας είναι το control. Από όποιας πλευράς και να γίνεται. Συνέπεια εντός γηπέδου. Συμπεριφορά έναντι προπονητών, παικτών και διαιτητών. Όποια πρόκληση και να δεχθούμε, η συμπεριφορά μας θα πρέπει να είναι επιφέρον. Η διαχείριση των διαφόρων καταστάσεων του αγώνα είναι το κύριο μέλημά μου. Μπορείτε να διαχειριστείτε καταστάσεις και να μην φτάσουν να τις διαχειριστεί ο διαιτητής. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Με έχετε προλάβει από πολλά. Το ίδιο προτρέπω και στους νεότερους. Προλάβετε καταστάσεις. Μπορείτε να τις προλάβετε. Η πρόληψη είναι αυτό που λέμε pre-game και τι βλέπω στον αγώνα. Πάει να μου δημιουργηθεί ένα επεισόδιο. Είμαι έτοιμος να το αντιμετωπίσω. Στις αποφάσεις σημεί του χρονομέτρου των 24, πολύ σημαντικό κομμάτι με τους νέους κανονισμούς, ακόμα και του χρονομέτρου του αγώνα. Πότε θα το ξεκινήσω, πότε θα το σταματήσω στα τοπικά πρωταθλήματα. Είναι πολύ σημαντικά κομμάτια αυτά στην όποια εξέλιξη του αγώνα. Στις αντιδράσεις σε αποφάσεις. Γιατί και εσείς όταν αποφασίζετε δέχεστε επιθέσεις. Εκεί λοιπόν η αντίδραση περιμένω ανάλογη. Οι αντιδράσεις των προπονητών και οι όποιες επιθέσεις αφήστε στον διαιτητή να τις τελειώσει. Ζητώ ηρεμία στην αντιμετώπιση, διότι είναι ο παράγοντας άγνοια που εσείς σίγουρα ξέρετε κάτι παραπάνω από αυτούς που κάνουν τον προπονητή, γιατί οι περισσότεροι δεν είναι, ή από τους παίκτες, αφήστε τον διαιτητή να διαχειριστεί την κατάσταση. Εκεί σας θέλω ήρεμους να αντιμετωπίσετε την όποια κατάσταση. Στην επικοινωνία με τους συναδέλφους σας και τους διαιτητές, μάθετε καλά τη γλώσσα επικοινωνίας. Εάν δεν ξέρετε καλά τη γλώσσα επικοινωνίας, δεν θα βγείτε ποτέ να βρεθείτε στον αγώνα Ολυμπιακού Παναθηναϊκού ή Άρη Πάου. Η γλώσσα επικοινωνίας λοιπόν είναι πολύ σημαντικό κομμάτι στο οποίο θα πρέπει να μπείτε στη διαδικασία. Η συνεργασία σας με τους συναδέλφους και τους διαιτητές. Συνεργασία βρέθηκα κάποτε το 1996 και αυτό το καταθέτω προς όλους σας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είχα οριστεί εκεί να παρευρεθώ σαν εκπρόσωπος της χώρας. Βρέθηκα πίσω από τους πολλούς αγώνες, δεν είχα τον χρόνο να καθίσω στον χώρο της γραμματείας, αλλά βρέθηκα και κάθισα πίσω από τον χώρο της γραμματείας. Υπήρχε ο σκόρερ ήταν και ο speaker του αγώνα. Αν μπορεί να γίνει αυτό, μπείτε στη διαδικασία. Αν μπορεί να γίνει αυτό, μπείτε στη διαδικασία, ειδικά σε επίπεδο τελικών. Η αποφασιστικότητα, σημαντικότατος παράγοντας. Η ετοιμότητα, ο σπουδαιότερος και τέλος
η δικαιοσύνη που συχνά πυκνά επικαλούμε. Ένα από τα συνθήματά μας, η ηρεμία. Οχλαγωγή απ' έξω, ήρεμη μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Πρέπει να συμφωνήσουμε ότι κανένας δεν είναι πιο πάνω από τον οποιοδήποτε αγώνα έχουμε να διευθύνουμε. Η ακεραιότητα του αθλήματος, τέλος, απαιτεί συνεργασία όλων των παραγόντων, όλων των εμπλεκομένων. Διότι χωρίς συνεργασία δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Εκεί στο βάθος ποιοι συναδελφοί σας είναι, όποιοι και να είναι, μαζί με τον διαιτητή κάνουν μια ομαδική προσπάθεια. Ισότητα σε μεγάλη ομάδα έναντι της μικρής. Στο μεγάλο προπονητή έναντι του μικρού προπονητού. Στο μεγάλο παίκτη έναντι του μικρού παίκτη. Επικοινωνία. Με παίκτες, με διαιτητές. Άλλο ένα από τα συνθήματά μας. Έχουμε υποχρέωση και πρέπει να συμφωνήσουμε ότι όλοι μας πρέπει να συνεργαστούμε για να βοηθήσουμε στη σωστή κατεύθυνση τους αγώνες της Ένωσης. Τι πραγματοποίησε η ΚΕΔ την προηγούμενη περίοδο 13-14. Διαχειρίστηκε τους διαιτητές με δίκαιο τρόπο και ανάλογη αξιολόγηση. Πραγματοποίησε πάνω από 40 συνεδριάσεις και τα μέλη της παρακολούθησαν τουλάχιστον 500 αγώνες. Του τέστην ένα 10% των όλων αγώνων, του συνολικού αριθμού των αγώνων της Ένωσης. Μέσω του συστήματος διαδικτυακής εκπαίδευσης ενστάλησαν πάνω από 300 κλιπς και έγιναν 11 αναρτήσεις ανά 15 Οι διαιτητές δεν ήταν μόνοι τους. Προσπαθήσαμε με το σύστημα διαδικτυακής εκπαίδευσης να φέρουμε την εκπαίδευσή τους στα σπίτια τους για να μην αισθάνονται ανέλεγκτοι. Ήταν υποέλεγχο άπαντες. Έγινε επεξεργασία 65 τυπικοί αγώνων. Πολύ μικρός αριθμός στο σύνολο των αγώνων της Ένωσης. Με επαιτία καταφέραμε και συγκεντρώσαμε 65 τυπικοί. Μόνο. Εστάλησαν προσωπικές παρατηρήσεις με κλιπς των αγώνων σε περίπου 50 διαιτητές. Πάνω από 1000 κλιπς δέχτηκαν οι διαιτητές. Καθιερώθηκε με την έναρξη του δευτέρου γύρου pre-game συζήτηση μέσω διαδικτύου μεταξύ διαιτητών. Και ξέρετε γιατί. Γιατί όλοι εμφανίζονταν 3 και 4 λεπτά πριν την έναρξη αγώνος α κατηγορίας. Αυτό προσπαθήσαμε να το σταματήσουμε σταδιακά. Στη συνέχεια δεν συζητούσαν για τον αγώνα. Μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Να ανταλλάσσουν απόψεις για τον αγώνα που θα κάνουν πριν και να φτάσει το όποιο email σε μένα. Τιμώρησε στη διάρκεια της περίοδου 3 διαιτητές και 6 βοηθούς διαιτητών για διάφορα παραπτώματα. Μικρός ο αριθμός. Τα περισσότερα ζητήματα που έρχονταν έφευγαν με επίπληξη. Γιατί θέλησαμε να δείξουμε ανάλογη μεγαλοκαρδία σε εσάς που βρίσκεστε από τη μια άκρη στην άλλη της πόλης, το ίδιο και με τους διαιτητές. Σοβαρότατα παραπτώματα δεν μπορούσαμε να τα γνωρίσουμε. Τι ζητεί η ΚΕΔΕΚΑΣ από τους βοηθούς διαιτητών? Έγκαιρη άφηξη στους αγώνες. Τουλάχιστον ο σημειωτής να εμφανίζεται στο γήπεδο πολύ πιο μπροστά από τους υπόλοιπους. Δεν μπορεί να καθυστερήσει η έναρξη ενός αγώνα. Ζητείτε από μέρους να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία και τη λογική. Τηλέφωνα, φαγητό, καφές. Ζητώ επιτακτικά την εξάλληψή τους από το τραπέζι. Είναι ανεπίτρεπτο, ακόμα και σε παιδικό πρωτάθλημα πολλά με λίγα,
να έχουμε εικόνα ανθρώπου που πίνει το καφέ του. Όταν ο άλλος όλη τη βδομάδα έχει κάνει προπόνηση για να εμφανιστεί στο γήπεδο. Και είμαστε λογικότατοι, ασχολούμενοι με το άθλημα, να μην έχουμε εικόνες τέτοιου είδους. Και να έρθουμε σε δύσκολη θέση εμείς να μπούμε στη διαδικασία τιμωρίας. Ένα λεπτό να πω κάτι γιατί θα φύγω. Ίσως με ξέρετε, είμαι ο Αλέκος Κατσιάνης, μέλος του ΔΣ Τσεκάστ. Με τον κύριο Γραμμενίδη ήρθαμε εδώ. Μέσα σε όλα αυτά που έχει πει ο Στέλιος, πρέπει να βάλουμε και πριν την Ένωση, το ΔΣ και όλα αυτά που ζητά ο Στέλιος μέσω της Επιτροπής, πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι η Επιτροπή είναι ορισμένη από το ΔΣ της ΕΚΑΣΤ. Άρα λοιπόν, πιο πάνω πρέπει σε όλη αυτή τη διαδικασία λείπει το ΔΣ της ΕΚΑΣΤ. Θεωρώ ότι έγινε αποκεκτημένη ταχύτητα η παράληψη και φυσικά η Επιτροπή Πρωταθλημάτων της ΕΚΑΣΤ. Έτσι λοιπόν έχω να πω ότι όλα αυτά τα ζητάμε εμείς οι παράγοντες, γιατί παράγοντες είμαστε του ΔΣ, ερετοί. Λοιπόν, καληνύχτα σας και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, κύριε. Κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής. Εγώ μια φορά έχω μαλώσει, Πολλές φορές μαλώσαμε. Όχι, εννοώ με το Στέλιο. Μια φορά. Και με εσάς και με εσάς. Πάντα τέτοια, έτσι, παιδιά. Έλεγχος του φύλλου αγώνα. Πολύ σημαντικό κομμάτι. Σε αυτόν ο οποίος έχει την ευθύνη να γράψει 5 πράγματα. Προσωπικά δεν ξέρω να γράφω. Ούτε να διαβάζω. Είχα απεριόριστη εμπιστοσύνη στους συνεργάτες μου. Δεν ήλεξα ποτέ φύλλο αγώνους. Δεν τιμωρήθηκα ποτέ. Και αν ήταν να τιμωρηθώ από αυλεψία του σημειωτή, ας ήταν. Δεν τιμωρήθηκα ποτέ. Σας είπα, είχα απεριόριστη εμπιστοσύνη του ανθρώπου που έκανε σωστά τη δουλειά του. Και την έκανε. Σωστή αναγραφή στο φύλλο αγώνος. Η διοργάνωση ανδρών ή γυναικών, μου αναφέρθηκαν 2 γεγονότα τα οποία ανδρών, παιδών, γυναικών, πρωτάθλημα γυναικών επάνω. Ελάτε στη θέση μου. Να τιμωρήσω. Εφήβων ή παιδών. Πολλά λάθη εκεί. Παιδιά, δεν γελάμε. Πολλά λάθη εκεί. Πρωτάθλημα παιδών. Και όχι εφήβων. Λάθος αποτέλεσμα. Στις αθροίσεις ας είμαστε λίγο σχολαστικοί. Δεν μπορεί ο διαιτητής μετά τη λήξη του αγώνα να ελέγξει τις αθροίσεις. Είναι στα μποφόρ του. Έχει μποφόρ ο διαιτητής μετά τη λήξη του αγώνα. Ο χρόνος του αγώνα είναι 40 λεπτά. Όχι λιγότερο. Όποιος και να σας το επιβάλλει, οι προπονητές, οι διαιτητές, τρέξτε να φύγουμε. Σας είπα και προηγούμενα. Ένας αθλητής στα πολλά με λίγα έχει προετοιμαστεί όλη τη βδομάδα. Ας είμαστε λίγο πιο συνεπείς στο κομμάτι του χρόνου. Πρέπει να συμφωνήσουμε να διατηρήσουμε υψηλό ποιοτικό επίπεδο όπως και της προηγούμενης περίοδου. Προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Εγώ επεξεργάστηκα τα 65 κλιπς των αγώνων και βρήκα πτέσματα από χρονομέτρες, από ανθρώπους του χρονομέτρου και των 24. Πτέσματα μπροστά στα τραγικά που είδα από τους διαιτητές. Να είστε έτοιμοι όλοι να ανταποκριθείτε σε ένα σύνολο περίπου 5.000 αγώνων της περίοδου που έρχεται και τέλος να βοηθήσετε τους πολίτες που πάνε να γίνουν διαιτητές. Έχουμε δοκίμους, έχουμε διαιτητές 2 χρόνων και θα ήθελα τη δική σας συνδρομή.
θα ήθελα να βοηθήσετε με τις όποιες γνώσεις έχετε, τις πολλαπλές γνώσεις από αυτόν ο οποίος προσδοκά να γίνει διαιτητής. Εδώ έχετε το ελεύθερο από μέρος μου και την όποια αντίδραση παρακαλώ να μου την καταγγείλετε. Άλλο ένα σύνθημά μας είναι η σοβαρότητα. Και τέλος, να υπενθυμίσω για ακόμη μια φορά, ο σκοπός της ΚΕΔ είναι να βελτιώσει το αγωνιστικό επίπεδο των διαιτητών και βοηθών διαιτητών. Να διαχειριστεί ανάλογα το σύνολο των διαιτητών και βοηθών και να συμβάλλει στην ομαλή διεξαγωγή των αγώνων της Ένωσης. Διότι η ΕΚΑΣ περιμένει από όλους μας ανάλογη υπογραφή.